Ελάτε μαζί μου για να πάμε μία βόλτα με το ποδήλατο από την Αγιά της Πάτρας προς τις Δάφνες και το Ρίο. Ακολουθούμε έναν από τους ποδηλατόδρομους στην οδό Αυστραλίας, τους ελάχιστους που υπάρχουν στην Πάτρα. Αυτό λοιπόν είναι ένα μικρό κομμάτι που φαντάζομαι έχει την παγκόσμια πρωτοτυπία, όπως θα δείτε, ότι σε κάποια σημεία του φυτρώνουν δέντρα και σε μερικά χρόνια φαντάζομαι δεν θα υφίσταται, γιατί θα έχει γεμίσει με δέντρα. Να βλέπετε εδώ ήδη δεν μπορείς να περάσεις. Κάποιοι έχουν φυτέψει και μικρά δεντράκια, τα οποία θα μεγαλώσουν και θα κλείσουν τον ποδηλατόδρομο τελείως. Η ποδηλατόδρομη στην Πάτρα είναι μια πονεμένη ιστορία. Για δεκαετίες, να εδώ βλέπετε τα δεντράκια στα δεξιά, τα οποία θα μεγαλώσουν και αυτά και θα κλείσουν τελείως τον ποδηλατόδρομο, και τους φοίνικες που έχουν εμφανιστεί στη μέση του ποδηλατόδρομου, που και αυτοί θα έχουν κλείσει τελείως σε λίγα χρόνια. Να και άλλα δέντρα εδώ που έχουν ήδη μεγαλώσει. Εδώ πρέπει να πας στο πεζοδρόμιο τώρα που είναι για τους πεζούς, και άλλα εδώ διαφόρων ειδών φυτά. Εδώ ο φοίνικας ήδη τώρα έχει κλείσει και άλλος φοίνικας εδώ, και αυτός ήταν ο ποδηλατόδρομος. Από εδώ και πέρα πρέπει να πας μέσα στο δρόμο, δεν υπάρχουν ούτε πεζοδρόμια δεξιά αριστερά, οπότε περνάνε ξεστά τα αυτοκίνητα δίπλα σου. Βλέπετε εδώ ο πεζός στο δρόμο και αυτός, παρκαρισμένα αυτοκίνητα δεξιά αριστερά, και οι φράχτες των σπιτιών μέχρι το δρόμο, ο οποίος και αυτός είναι σε χάλια κατάσταση, όλο λακκούβες. Τα αυτοκίνητα περνάνε ξιστά. Εδώ διάφορα κλεισάκια από ατυχήματα που έχουν γίνει κατά καιρούς. Για δεκαετίες λοιπόν εδώ στην Πάτρα οποιαδήποτε δημοτική αρχή υπόσχεται ποδηλατόδρομους και μόνο τους έχουμε δει σε μακέτες μέχρι στιγμής. Τέλος πάντων, πιστεύουμε κάποια στιγμή να γίνει και εδώ, να γίνουμε και εμείς ευρωπαϊκή πρωτεύουσα, ας πούμε. Πάμε τώρα στις Δάφνες. Είναι μια όμορφη συνοικία της Πάτρας, δίπλα στη θάλασσα. Η ονομασία της είναι από τα φυτά που υπήρχαν εκεί, τις πολλές πικροδάφνες κάποτε. Εκεί εκβάλλει ο ποταμός Χάραδρος. Είναι το όριο με το γειτονικό Καστελόκαμπο. Έχει πολύ ωραία παραλία, όπως θα δείτε σε λίγο από ψηλά από τον drone, και το καλοκαίρι μαζεύεται εκεί πολλής κόσμος για το μπάνιο του. Υπάρχουν πολλά μαγαζάκια και κάποια μεγάλα ξενοδοχεία. Θα βγω τώρα στην παραλία και θα διασχίσω τον ποταμό Χάραδρο, που δεν έχει νερό αυτή την εποχή, βγαίνοντας απέναντι στο Καστελόκαμπο, και από εκεί θα συνεχίσω για το Ρίο. Θα φτάσω μέχρι τη γέφυρα και θα γυρίσω πίσω. Ελάτε μαζί μου και να δούμε και από ψηλά όλα αυτά.
Πέρασα λοιπόν το ποτάμι, τον ποταμό Χάραδρο, ο οποίος ξεκινάει από ψηλά από τον Παναχαϊκό Όρος και καταλήγει εκβάλλει εδώ, χωρίζοντας την Πάτρα από το Ρίο στην ουσία, αποτελεί ένα φυσικό σύνορο. Και είμαι τώρα στα Μποζαΐτικα, μια πολύ ωραία περιοχή, προάστιο και αυτό της Πάτρας. Εδώ μαζεύει πολύ κόσμο, κυρίως φοιτητές, επειδή είναι και το πανεπιστήμιο αρκετά κοντά, και υπάρχουν πάρα πολλά μαγαζάκια για το καλοκαίρι, καφετέριες, κάποια μεγάλα ξενοδοχεία που και αυτά βγάζουν στην παραλία καρέκλες και ξαπλώστες κτλ. Και έτσι μαζεύει πάρα πολύ κόσμο και η θάλασσά του είναι πολύ ωραία, αν και λίγο βαθιά με χαλικάκι, είναι συνήθως καθαρή. Ο Καστελόκαμπος λοιπόν απέχει περίπου γύρω στα 8 χιλιόμετρα από το κέντρο της Πάτρας και υπάρχει και στάση του προαστιακού σιδηρόδρομου, καθώς και λεωφορεία της γραμμής 6 που περνάνε για να εξυπηρετούν συνήθως τους φοιτητές που πηγαίνουν στο Πανεπιστήμιο Πατρών. Αποτελεί μέρος της πόλης της Πάτρας από το 1889. Πιο παλιά ήταν ανεξάρτητος οικισμός, αλλά σήμερα έχει απορροφηθεί και αυτός από την Πάτρα. Εδώ στα δεξιά μας υπάρχει ένα μεγάλο ξενοδοχείο, το Αχάια Beach, και λίγο πιο πάνω υπάρχει μια πολύ όμορφη εκκλησούλα εδώ, της κοιμήσεως της Θεοτόκου. Συνεχίζουμε τώρα για το Ρίο. Ξεκινώντας από το σιδηροδρομικό σταθμό, κατεβαίνουμε προς την παραλία κάτω για να δούμε και τη γέφυρα, την εντυπωσιακή γέφυρα Χαρίλαος Τρικούπης. Στο Ρίο αναφέρεται κατοίκηση ακόμα από την αρχαιότητα. Εκεί που βρίσκεται σήμερα το κάστρο ήταν ο ναός του Ποσειδώνα και διοργανώνονταν αγώνες που ονομαζόταν Ρία. Το 1499 οι Οθωμανοί έκτισαν στη θέση του αρχαίου ναού το κάστρο για να ελέγχουν το θαλάσσιο πέρασμα Ρίου Αντιρίου. Στο Μεσαίωνα αναφέρεται πρώτη φορά σαν οικισμός το 1697. Ονομαζόταν Καλύβια του Καστελίου και είχε μόνο 61 κατοίκους. Το 1899 αναφέρεται με το όνομα Άγιος Γεώργιος Ρίου και το 1923 έγινε κατάσταση προσφύγων από τη Μικρά Ασία. Φτάσαμε τώρα στην εντυπωσιακή γέφυρα Χαρίλαος Τρικούπης, όπου συνδέει την Πελοπόννησο με την υπηρετική Δυτική Ελλάδα. Η γέφυρα τέθηκε σε λειτουργία το 2004 μαζί με τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Είναι ένα θαύμα της σύγχρονης μηχανικής που καταλαμβάνει πολλά παγκόσμια ρεκόρ. Κατά μήκος της παραλίας του Ρίου υπάρχουν διαφόρων ειδών μαγαζιά που μαζεύουν πάρα πολύ κόσμο το καλοκαίρι. Επίσης υπάρχει και η όμορφη παραλία του Ρίου που, αν και κρύα τα νερά της, είναι πολύ καθαρά. Θα καταλήξουμε τώρα στο μεγάλο ξενοδοχείο Πόρτο Ρίο για να θαυμάσουμε τη θέα προς τη γέφυρα και το όμορφο ηλιοβασίλεμα.
ποδήλατο, τα προάστια της Πάτρας.